πολλά από τα παραδοσιακά μας γλυκά, γεύσεις που ζεσταίνουν τις καρδιές μας, μια και μας θυμίζουν τα παιδικά μας χρόνια. Χρόνια και στιγμές που δεν θα ξεχάσουμε ποτέ και που εσείς, η τρίτη ηλικία, μας έχετε χαρίσει. Μας οδηγήσατε να φτάσουμε σε μια εποχή δύσκολη για να μπορούμε μέσα από όλα αυτά να αντιμετωπίσουμε κάθε τι που μας παρουσιάζεται. Μέσα από τις αναλύσεις, τις θετικές μας στιγμές, τις όμορφες μέρες των Χριστουγέννων και κάθε βέβαια γιορτής που έρχεται να χαράξει τη ζωή μας και την πορεία μας. Κοντά μας βέβαια μετά από πολύ καιρό και με πολύ χαρά έχουμε την πρόεδρο μας, πρόεδρος του ΚΑΠΗ, την κυρία Βίκη Καρατσάκη. Και θα θέλαμε έτσι ένα μικρό χαιρετισμό και καταλαβαίνουμε ότι είναι ιδιαίτερα κουρασμένοι να μας δώσει το ξεκίνημα μέσα από την δική της παρουσία. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω όλους και απλά να σας ευχηθώ έτσι να έχουμε χαρούμενα Χριστούγεννα, ευτυχισμένος ο καινούριος χρόνος, χρόνια πολλά σε όλους σας και του χρόνου να είστε καλά να το επαναλάβουμε. Και αυτό και ένα καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον πρόεδρό μας, όπως και τον Αντώνη Σικιανέκη, την κυρία Τάκη Σικιανέκη, μέλος του Συμβουλίου μας, όπως και τον κύριο Μανώλη Κουρναράκη, ο οποίος απόψε μας θυμάται την παρουσία του. Και χαίρομαι πολύ γιατί έχουμε αρκετά μεγάλη συμμετοχή και κυρίως συμμετοχή κυριών που μας έφεραν τα γλυκά μας ακόμη και πριν. Βέβαια, ξεκινάμε την εκδήλωσή μας με μια πολύ σημαντική τοποθέτηση. Η σημαντικότητα της διατροφής μας, της παραδοσιακής διατροφής, η οποία και παίζει σημαντικό ρόλο για τα παιδιά μας. Γιατί ανάλογα με το τι θα τους δώσουμε να ξεκινήσουν και εκείνα τη ζωή τους, θα εξελιχθούν αργότερα σε ανθρώπους υγιείς και σωστούς. Σωστούς πνευματικά και σωματικά. Έτσι έχουμε κοντά μας την κυρία Αναστασία Μαργάκη, διαιτολόγο, διατροφολόγο στο ΔΕΗ της Ιτίας, η οποία θα μας μιλήσει για την χρησιμότητα του τι τρώμε, της διατροφής μας δηλαδή και επίσης της παραδοσιακής διατροφής. Καλησπέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και εσάς και τη Μαρίνα. Εγώ πραγματικά δεν θέλω να σας κουράσω γιατί είπα ότι η εκδήλωση είναι πάρα πολύ ευχάριστη, οπότε θα πρέπει και εσείς να περισσεύουν και το θέμα παρότι δεν έχει κάνει με την παραδοσιακή διατροφή που οποία γνωρίζετε εσείς περισσότερο, θα ήθελα πάρα πολύ να δείτε και περισσότερα με ό,τι είχατε και όλατε όσο μπορούσατε και αν είχατε και τη στιγμή που η ορασία έξω ήταν πολύ και απαιτητική, δεν υπήρχε αυτό το πρόβλημα το οποίο ουσιαστικά είναι η μάστιγα της εποχής μας και πολύ περισσότερα στα παιδιά. Οπότε το πρώτο καλό ήταν ότι υπήρχε μια ισορροπία μεταξύ το τι τρώγαμε και το τι καίγαμε. Ένα βασικό σημείο επίσης ήταν τα μειωμένα λιπαρά της τροφής. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει ήδη από τηλεόραση ή από οπουδήποτε βάση περιπτώσει εδώ, όσο κακό μας κάνουν τα λιπαρά και ειδικά τα ζωικά λιπαρά στην υγεία μας. Και το λέω ζωικά λιπαρά, αυτά που είναι στο κρέας, στα τυριά, στα γάλατα, αλλά κυρίως μας ενδιαφέρει αυτό που είναι είτε σε μορφή λούκριου, είτε αυτό που είναι στο κρέας, στο ορατό το λίπος. Λοιπόν, αυτό στις πάλι παλιότερα ήταν πολύ γνωμένο. Φαντάζομαι περισσότεροι από εσάς, κρέας μπορείτε να μου πείτε πόσες φορές τρώγατε παλιότερα. Εγώ όπως ξέρω δεν τη μητέρα με την υγειά μου, έφεραν τα Χριστούγεννα, το Πάσχα, τέλος πάντων στις γιορτές και στις σχόλες. Αυτό που στα λείπει, ναι, τα ξέρω πολύ καλύτερα από μένα, γιατί εγώ τα παιδιά τα ξέρω πολλά την πραγματικότητα. Λοιπόν, αυτό το λείπει όμως έχουν να κάνουν πάρα πολύ με την επιδείνωση των καρδιακών παθήσεων. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι αυτή τη στιγμή ο περισσότερος κόσμος πάσχει με ασθένειες γύρω από την καρδιά, τα οποίες συνήθως έχουν σαν αποτέλεσμα τα εφράγματα ή και τα εγκεφαλικά. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό το λίπος το οποίο θα χρησιμοποιούμε στην διατροφή να είναι ακριβώς το απαραίτητο που χρειαζόμαστε, γιατί δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να αποβάλουμε από τη διατροφή μας, απλά να ξέρουμε πόσο και ποιο είναι το σωστό. Δηλαδή, όταν λέμε πόσο, ότι το ζωικό λίπος πραγματικά δεν χρειάζεται περισσότερο από μία φορά την εβδομάδα και ότι κυρίως σαν λίπος χρησιμοποιούμε το ελαιόλαδο, το οποίο όχι απλά δεν επιβάλλει την υγεία μας, αλλά ουσιαστικά είναι και μεγαλύτερος προστάτης της υγείας μας. Απλά εδώ πέρα μόνο μια επισήμανση ότι δεν εννοώ το τηγανιτό λάδι. Εννοώ το λάδι το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε στην κατσαρόλα ή στη σαλάτα μας. Και
να ξέρετε ότι αυτό που συνδέει πραγματικά από όλες τις παθήσεις της καρδιάς έχει αντικαρκυνικές ιδιότητες και με όλο το ειδών τους καρκίνους και μειώνει τη χολυστερίνη, που επίσης είναι ένα πρόβλημα πάρα πολύ σημαντικό στην εποχή μας. Δηλαδή, περισσότεροι άνθρωποι έχουν αυξημένη χολυστερίνη και τριγλυκερίδα, τα οποία στην πορεία θα οδηγήσουν σε καρδιακά προβλήματα. Κάτι άλλο που επίσης είναι πολύ σημαντικό στην παραδοσιακή μας διατροφή είναι η χρήση των συγκεκριμένων γλυκισμάτων, που από ό,τι βλέπω με μεγάλη μου χαρά υπάρχει και σήμερα εδώ πέρα στο τραπέζι μας. Δηλαδή, που είχαμε το μέλι, επίσης χρησιμοποιούνται και το πετιμέζι ή σπαθίδες, τροφές οι οποίες είναι πολύ πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά και έχουν πολύ καλή χρήση και για άτομα τα οποία υποφέρουν από διαβήτη. Αν δεν ξέρω αν έχετε ακούσει για τη ζάχαρη και τις κακές της επιπτώσεις, πέρα από την παχυσαρκία, πέρα από το ότι χαλάει τα δόντια, ενοχοποιείται για πάρα πολλούς καρκίνους και κυρίως πάνω του παχαίου ενδέρου και επίσης είναι πάρα πολύ κακή για άτομα τα οποία πάσχουν από διαβήτη. Σε αντίθεση, το μέλι, να ξεκινήσω από το μέλι, τα ζάχαρα που περιέχει είναι φιλικά για τα άτομα που έχουν διαβήτη και πάλι εδώ πέρα για να μην υπάρξει παρεξήγηση ενώ σε προσεγμένη χρήση. Ποτέ δεν μιλάμε για κατάφερση. Οτιδήποτε, είτε ένα γλύκισμα είτε μια φέτα ψώνη λίγο μέλι. Οπότε είναι φιλικά για τα άτομα τα οποία έχουν διαβήτη, όπως επίσης και σε επίπεδο πρόληψης, για να μην εμφανιστεί διαβήτης. Επίσης είναι πολύ πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά, έχει βιταμίνη Ε, η οποία βοηθάει πάρα πολύ στο να απομακρύνονται οι τοξικές ουσίες από τον οργανισμό. Δηλαδή, οι τοξικές ουσίες αποτελούν αυτά που γνωρίζετε να πατεράσουν στους επόμενους και πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό το πώς η Σοφία ενεργειέχει αυτή τη διατροφή χωρίς να γνωρίζουμε παλιότερα, δηλαδή δεν γνωρίζατε κάτι. Αυτά ήταν, αυτά υπήρχαν και χρησιμοποιούνταν με καταπληκτική σοφία. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν πάρω τα αυτοποιήματα, το γεγονός ότι όλα ήταν από κρυφάρι, σιτάρι, σίκαρι και ήταν ολικής αδέσους μαζί με το φίλτρο του γεμάτο βιταμίνες, δηλαδή ουσίες οι οποίες είναι τόσο πολλά θρεπτικά συστατικά, για να καταλάβουμε εμείς μετά από τόσα χρόνια ότι έχει τη βιταμίνη την 1, την 2, την 12 που κάνει καλό εδώ, εκεί και παραπέρα. Κάτι που ήταν ουσιαστικά κτήμα σας πριν δεκαετίες ολόκληρες, χωρίς να γνωρίζετε το πώς και το γιατί. Είναι συγκινητικό πάντα αυτό, να ξέρετε. Δηλαδή, αν σας πάρω ένα παράδειγμα, η πιο απλή τροφή που ξέρω εγώ από τη γιαγιά μου, που ήταν ο τάκος με την ελιά και την ντομάτα. Το μπορείτε αυτά που γνωρίζετε να τα περάσετε στους επόμενους και πραγματικά είναι πολύ συγκινητικό το πώς η Σοφία ενεργειέχει αυτή τη διατροφή χωρίς να γνωρίζουμε παλιότερα, δηλαδή δεν γνωρίζατε κάτι. Αυτά ήταν, αυτά υπήρχαν και χρησιμοποιούνταν με καταπληκτική σοφία. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν πάρω τα αυτοποιήματα, το γεγονός ότι όλα ήταν από κρυφάρι, σιτάρι, σίκαρι και ήταν ολικής αδέσους μαζί με το φίλτρο του γεμάτο βιταμίνες, δηλαδή ουσίες οι οποίες είναι τόσο πολλά θρεπτικά συστατικά, για να καταλάβουμε εμείς μετά από τόσα χρόνια ότι έχει τη βιταμίνη την 1, την 2, την 12 που κάνει καλό εδώ, εκεί και παραπέρα. Κάτι που ήταν ουσιαστικά κτήμα σας πριν δεκαετίες ολόκληρες, χωρίς να γνωρίζετε το πώς και το γιατί. Είναι συγκινητικό πάντα αυτό, να ξέρετε. Δηλαδή, αν σας πάρω ένα παράδειγμα, η πιο απλή τροφή που ξέρω εγώ από τη γιαγιά μου, που ήταν ο τάκος. Θα ευχαριστήσω ιδιαίτερα να Νατάσα τη Μαρκάκη. Γνώρισα εκ των προτέρων την πολύτιμη τοποθέτησή της, διότι ξέρω το πόσο καλή γνώστης των αντικειμένων είναι και έχω ήδη ετοιμάσει ένα κείμενο που σίγουρα θα σας δώσω και εσάς ζεστασιά, γιατί μιλάει για ένα βράδυ όπως αυτό το απόψινό κρύο, το χειμώνα. Ένα βράδυ στο όνειρό μου συνάντησα δύο παιδιά. Κρατιόντουσαν χέρι με χέρι και ήταν λέει σαν ζωγραφιά στην άκρη ενός πίνακα, κοιτάζοντας πέρα μακριά το χλωμό τοπίο. Το οποίο γκρίζο, χειμωνιάτικο, λευκό. Ακολουθώ σιωπηλά, κάνοντας τη δική τους πορεία. Συμμετέχω στο παιχνίδι των σχημάτων, στην αρμονία των χρωμάτων, ανάμεσα σε τόνους γκρίζους, μοκυλικούς. Και να, εκεί στο βάθος, μια κοιλίδα φως, μια πινελιά από θερμό χρώμα. Τα παιδιά μου ψιθύρισαν πως ήταν η ελπίδα. Εσείς λοιπόν μας δίνετε την ελπίδα και τα παιδιά είναι οι ψυχές μας. Χέρι με χέρι κρατιώνται δύο
ψυχές κυκλοφορούν σε αυτόν τον κόσμο για να γεμίσουν τη γη αμμορφιά. Έτσι λοιπόν, αν αντιληφθούμε την πραγματικότητα όλης αυτής της πολυτιμότητας της συνέβρεσης των ανθρώπινων ψυχών, τότε θα είμαστε γνώστες και του αντικειμένου του ρόλου μας πάνω στη γη. Συνεχίζοντας όμως να πούμε την εκδήλωσή μας, να πούμε πως θα κάνουμε ένα μίνι διαγωνισμό, όπως είπαμε, και στην ανακοίνωσή μας, για να δούμε ποιος θα είναι ο τυχερός ή τυχερή μάλλον, τυχερή από τους ανθρώπους που συμμετέχουν εδώ με τα κινητά τους. Βέβαια δεν θα είναι μόνο ένας ο τυχερός. Έχουμε πάρα πολλά δώρα για όλους. Δωράκια που μας έχουν προσφέρει καταστήματα του τόπου μας όπως πάντα, επιχειρήσεις που τις ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Σπόνσορες μας, με πρώτο τον κύριο Σταύρο Πατσάκη, Electronet, ραδιοσιτεία με μια ηλεκτρική καφετιέρα. Βιβλία από την εκδοτική εταιρεία Minibook. Δώρα από τα καταστήματα Pet Shop Μανώλης Χρυσοτάκης, εγώ χειροκριτικά υφαντά, κλωστές και ενδύματα Μανώλης Κουράκης, μπουτίκ ετοίμων ενδυμάτων Μαριάννα, μάνεσης Μικάτο υποδήματα και κάποια δωράκια και τα αναψυκτικά που μας προσφέρει ο ραδιοφωνικός σταθμός CTFM. Τους ευχαριστούμε όλους και εσάς επίσης και ευχόμαστε να περάσετε καλά. Εγώ θα σας πω μουσικά τα χρόνια πολλά, με το σαξόφωνο που έχω φέρει μαζί μου θα σας παίξω τα κάλατα και σε λίγο θα έρθει ο κύριος Κοσκίνης με το βιολί του για να μας διασκεδάσει ακόμα περισσότερο. Εύχομαι να περάσετε καλά.
Αλεξάκη, τον κύριο Μανώλη Πανουράκη και εμένα. Οπότε πρέπει να πούμε ότι οι γεύσεις ήταν τέλειες, δοκιμάσαμε απ' όλα, δεν ξέρουμε τι να πρωτογραφήσουμε. Βέβαια, επειδή κάποια αποτελούν έτσι μια ιδιαιτερότητα και στη γεύση αλλά και στο σχήμα, σκεφτήκαμε να δώσουμε κάποια ποιητικά βραβεία, μη σας επηρεάσει καθόλου αυτό. Το πρώτο βραβείο θέλουμε να το δώσουμε στην κυρία Χριστίνα Παπίλα, η οποία μας έφερε τους ουρμάδες και είναι κάτι τελείως εξαιρετικό και διαφορετικό. Ήταν και το πρώτο που ήρθε εδώ και το Χριστόφιλο Παπίλα της κυρίας Φωτεινής, ήταν τα μόνα που ήξερα ποιανού είναι, τα υπόλοιπα δεν θυμόμουν. Ένας λοιπόν, μία μάλλον κυρία που θα ακούει ότι παίρνει το δώρο αυτή η Πιαντέλα, θα έρχεται εδώ, παραλαμβάνει και το δώρο της. Το πρώτο δώρο λοιπόν το δίνουμε στην κυρία Χριστίνα Παπίλα, που είναι μια ηλεκτρική καφετιέρα. Ευχαριστούμε πολύ για να μας καλά και χρόνια. Πολλά τελευταίες. Μόνο ότι η καφετιέρα μας είναι από την ηλεκτρονέτ ραδιοσυντήρια Σταύρος Βατζάκης. Και προχωράμε. Το δεύτερο δώρο μας, που είναι ένας φακός, δίνεται στους κουραβιέτες. Κουραβιέτες, μεγάλη κατέλα με τους κουραβιέτες που ήταν και ιδιαίτερα στολισμένοι. Ποια είναι η κυρία που τους έχει φτιάξει? Η κυρία Καλάθια Ανδρώσου. Ελάτε εδώ, να σας δώσω το δωρεάν. Συγγνώμη, είναι ένα κασκόλ από το κατάστημα γυναικείων ενδυμάτων του τύπου Μαριάννα. Τρίτη πιατέρα που βραβεύεται είναι τα πελομακάρονα. Ποια κυρία έχει φτιάξει τα πελομακάρονα? Ποια κυρία? Εσύ
γυρίζαμε στις χρονιές και λέγαμε τα κάναμε και ήρθαμε και ο μου μας βγει ένα πενταράκι ή μια λαγνή. Τότε σας δεν είχαμε πολλούς παράδες. Μας με ξανά τα νύχια εμείς νιώθαμε πλούσιοι. Κάναμε τις βιολιές μας και κατακτητούσαμε τις πόδες στο οικοκεράμο και ύστερα κρατούσαμε να κρυφτούμε γιατί αλλού ακόμα. Έτσι εκεί στα σπίτια κάναμε αποστερίες, διέργειες, τελειώναμε και όσα να το καλοσκεφτούμε ταιριάσαμε. Συγγνώμη ένα λεπτό. Το πάρε σας παρακαλώ. Και κινούσαμε τραγούδια και παπαγγελιάδες και κατάσταση το συμπλήρωμα. Εγώ αναστολούμε πολλές πρωτοχρονιές που πηγαίναμε την παραμονή της ασυγχρονιάς του σπίτι της νονά μου και ενώ σήμερα ο τελικοχρόνος δίνανε τα φώτα από την Εθνική. Αν και η νονά μου δεξόπατα της πετούσε ένα πιάτο στο κατόφλι, θα σπάσει και να είναι κούτσι χρονιά. Πέτανε καρδιά με χέρια και αστεία όσο να ξημερώσει. Το σπίτι μας ήταν σε μια μεγάλη αργύτα και γύρω γίνεται στο σπίτι της γιαγιάς μου στο πιάτο μου. Η μάνα μου φέρνει την παραμονή την κοντιά του νέου του βόρτη, της ταπείνας της γιαγιάς μου, κρέας, πατάτες, με ποιο κι άλλο είχαμε. Και αλήθεια στη χρονιά το έχουμε ήδη και λέει ακόμα ότι τη μέρα ούτε αλάτι δεν πρέπει να φέρει το σπίτι. Πρωί κινούσαν τα πήγε νέα στη ιστοριά και τότε στην δρόμη γεμάτα κοπέλη με τα πιάτα δεμένα σε άσπρη πετσέτα, γεμάτα με καλοσεράκια στα πηγαίνα της διάδας μας και στις ταπούρες μας, τα προλαμβάνες μας. Και μας έδιναν την καλή χέρα, αδειάζαμε το πιάτο, ξαναγεμόναμε με καλυναμίδωρα, γλυκά, μανταρίνια και αυτό γινόταν όσα να με συμμετράσει, που στρώμανε τα σπίτια των γεωργικών τραπέζι. Εδώ αυτά έχουν κατά ριδιόπος και ποράδα. Είναι βέβαια και το άλλο, το ίσο κοπέλι, και αυτά δεν τα σκέφτεσαι, να προπεράσουμε τα χρόνια και μας εξαιρήσεις πάνω σε πια μια θλίψη όταν έφερε πρωτοχρονιά. Πώς λοιπόν να μην νιώθω ένα βάρος, να μου πλακώνει την καρδιά, από κάθε χρόνο περνάω όλα αυτά που έζησα, μου φαίνεται πιο μακριά και εξερευνούμε στο πέρασμα του χρόνου. Ας είναι χρόνια πολλά και ευτυχισμένος ο καινούργιος χρόνος το 2004. Στον αθώο, όμως τους χρόνους περασμένους σε αναμνήσεις, αναστολούν και λάθη τεχνικό, Χριστούγεννα παλιά και αγαπημένα, που τώρα ξέρετε πάντα έχει τα πει, μα εγώ τα έχω κλεισμένα στην καρδιά μου, από βαθιά στερική και ψυχή. Πρόσωπα αγαπημένα αναστολούν, είναι το παλιό στο πατρικό, τη γειτονιά μου και παλιά μου πεθάνει, ποτέ εγώ δεν τα ξεχνώ. Η μάνα μου που στρώθηκε το σπίτι, είχε ανησυχία διότι τη μονταριά και τη γιαγιά τους είπανε τα ξύλα, στο σύμβουλο που είμαστε αριστερά. Στη διάθεση που έχουν αποβάλει, το γέλα του παππούς αναφορώ. Συγχειρονάδες στις παλιές που έχω βάσει, απόψε όλα αυτά το μισθαριό. Αναστολούνται κάρτα που λέγανε ο Μάρι, όλες οι κοπελιές της γειτονιάς. Παραμονή το Χριστουγέννα που βγαίνανε το βράδυ, αυτό το κάνουμε στις πρωτοχρονιάς. Αυτά και άλλα φέρνουν στον ρυθμό μου, γιορτάζεις και πρωτοχρονιές. Χριστούγεννα τον τελικό μου χρόνο, που είναι τα κάρτα στις προσχέσεις γειτονιές. Το ρυθμό μου άνοιξε πρώτη στο σεντάρι και ζωντανέψα κομμάτι στις παλιές. Τώρα που στόχω το δέο του παπάκι μαζί με τις δικές μου αδερφές. Ευχαριστούμε πολύ την Πολύτη Μελάκη. Κάθε ένα από εσάς που με την παρουσία του μας στόλισε απόψε την βραδιά και ευχαριστούμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης του τόπου μας και ιδιαίτερα το Σωτήρια TV που μας καλεί την εκδήλωση και που είναι παρόν σε κάθε τέτοια προσπάθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξη. Να είστε καλά.